Κάθε πότε πρέπει να βουρτσίζονται τα δόντια τους? Η καλύτερη απάντηση σε αυτό είναι όσο πιο συχνά γίνεται. Το τέλειο θα ήταν κάθε βράδυ πριν τον ύπνο, αλλά για τον περισσότερο κόσμο αυτό δεν είναι εφικτό. Στην πραγματικότητα λοιπόν και 2 ή 3 φορές την εβδομάδα να καταφέρνετε να τα βουρτσίζετε, το αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό. Πρώτα απ' όλα πρέπει το σκυλάκι ή το γατάκι να είναι άνετο και να μην έχει πρόβλημα να του πιάνουν το στόμα και τα δόντια. Αυτό μπορεί να το μάθει πιο εύκολα και γρήγορα από μικρή ηλικία, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Ο μόνος τρόπος για να συνηθίσει κάτι τέτοιο είναι όταν το χαϊδεύει ο ιδιοκτήτης του να μην ξεχνάει να του πιάνει συχνά και το στόμα, τα χείλια, να του ακουμπάει τα δόντια, τα ούλα. Σιγά σιγά με τον καιρό θα γίνει πιο δεκτικό στην αίσθηση και η διαδικασία θα γίνει αναμφίβολα πιο εύκολη. Η αλήθεια είναι πως αυτό είναι το πιο σημαντικό βήμα. Επίσης, ένα πράγμα που δεν γνωρίζει πολλοί κόσμος είναι ότι ο απαραίτητος καθαρισμός χρειάζεται να γίνεται μόνο στην εξωτερική πλευρά των δοντιών, γιατί εκεί συνήθως στέκεται όλη η πλάκα. Δεν είναι απαραίτητο να καθαρίζεται και η εσωτερική. Αυτό κάνει όλη τη διαδικασία του βουρτσίσματος πολύ πιο εύκολη για όλους, γιατί συνήθως τα σκυλιά ειδικά κρατάνε το στόμα τους ερμητικά κλειστό όταν κάποιος το ακουμπάει ή θέλει να το κοιτάξει. Οπότε το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνει ο κάθε ιδιοκτήτης είναι να σηκώνει τα χείλη τους τόσο ώστε να περνάει απλά η οδοντόβουρτσα. Με τον καιρό και τη συνήθεια, το πλύσιμο μπορεί να γίνει μια τόσο απλή και γρήγορη ρουτίνα που δεν θα χρειάζεται καν να κοιτάτε το κάθε δόντι την ώρα που το βουρτσίζετε. Υπάρχουν διάφορες οδοντόβουρτσες για σκύλους και γάτες, από απλές, κλασικές, άλλες που προσαρμόζονται στο δάχτυλο του ιδιοκτήτη ή και πιο περίτεχνες που βουρτσίζουν ταυτόχρονα 2 και 3 μεριές. Τη δουλειά της την κάνει μια χαρά και μια μαλακιά οδοντόβουρτσα για μωρά παιδιά. Η επιλογή του κατάλληλου εργαλείου εξαρτάται από το τι κάνει το ζώο και εσάς να νιώθετε πιο άνετα. Κυκλοφορούν φοβερές οδοντόκρεμες για σκύλους ή γάτες στην αγορά, με ειδικές γεύσεις ώστε να είναι θελκτικές και απολαυστικές για τα ζώα, για παράδειγμα με γεύση μοσχαριού, κοτόπουλου, φυστικοβούτυρου και άλλα. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε ανθρώπινες οδοντόκρεμες γιατί περιέχουν φθόριο και άλλα συστατικά που είναι άκρως τοξικά για τα ζώα. Βοηθάει ιδιαίτερα πολύ το σκυλάκι να παραμείνει ψύχρεμο όταν πριν χρησιμοποιήσετε το κάθε πράγμα, του δίνετε λίγα δευτερόλεπτα να το δει και να το μυρίσει. Επίσης, κάθε βήμα πριν το βούρτσισμα μπορείτε να το επαναλαμβάνετε για λίγες μέρες μέχρι να εξοικειωθεί με αυτό και ύστερα να προχωράτε στο επόμενο. Ξεκινώντας τη διαδικασία, το πρώτο πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι να βάλετε ένα κομματάκι οδοντόκρεμα στο στόμα του. Στη συνέχεια, μπορείτε με το δάχτυλό σας να κάνετε απαλό μασάζ στα μπροστινά και στα πλαϊνά του δόντια, προχωρώντας σιγά σιγά και στα πίσω, που συνήθως είναι τα πιο δύσκολα στο βούρτσισμα, για να συνηθίζει και πάλι την αίσθηση της διαδικασίας. Όταν είναι έτοιμο, βάζετε λίγο οδοντόκρεμα στη βούρτσα και ξεκινάτε να τρίβετε απαλά. Δεν χρειάζεται να βάζετε δύναμη, γιατί αυτές οι οδοντόκρεμες έχουν ειδικά ένζημα που μαλακώνουν την πλάκα των δοντιών, ώστε να διασπάτε και να αφαιρείτε χωρίς ιδιαίτερη τριβή. Να κάνετε μαλακά λίγες κυκλικές κινήσεις πάνω από κάθε δόντι, αλλά και ίσχυες σε όλο το μήκος της οδοντοστοιχείας τους στην πλευρά που βρίσκεστε. Με αυτές, αναγκαστικά θα τρίβετε λίγο και τα ούλα τους. Δεν πειράζει, τους κάνει καλό και αυτό. Είτε στο σκύλο είτε στη γάτα, είναι πιο εύκολο να ξεκινάει κανείς βουρτσίζοντας τους κοινόδοντες, γιατί συνήθως εκεί ανασχετούν λιγότερο και βοηθάει όλους να μπουν πιο εύκολα και απλά στη διαδικασία. Στη συνέχεια, προχωράτε στα πίσω δόντια, τους γομφίους, που είναι και αυτά που χρειάζονται περισσότερο βούρτσισμα, και τέλος τα μπροστινά. Ο λόγος που δεν χρειάζεται να καθαρίζετε και την εσωτερική πλευρά των δοντιών τους είναι ότι το 96% της πλάκας του στόματός τους βρίσκεται πάντα στην εξωτερική πλευρά. Αυτό ήτανε. Δεν χρειάζεται ξεύγαλμα και δεν χρειάζεται το βούρτσισμα να κρατήσει περισσότερο από 1 ή 2 λεπτά. Στην πραγματικότητα, το πλύσιμο των δοντιών τους είναι μια πάρα πολύ απλή και γρήγορη διαδικασία που έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις δυσκολίας χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Σκεφτείτε πως οι έρευνες δείχνουν ότι περίπου το 80% των σκυλιών άνω των 3 ετών αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα με τα δόντια τους λόγω κακής στοματικής υγιεινής. Με το βούρτσισμα δεν βελτιώνεται μόνο την υγιεινή του στόματός τους, αλλά και ολόκληρη την υγεία τους. Συνέπειες της κακής στοματικής υγιεινής μπορεί να είναι πόνος στα δόντια ή και στα ούλα, αιμορραγία, πριξίματα στο στόμα και άλλα. Σε χείριστες περιπτώσεις μπορεί να δημιουργηθούν λοιμώξεις που να επηρεάσουν όλο τον οργανισμό, μέχρι και την καρδιά ή τα νεφρά. Ένα κόλπο που βολεύει αρκετούς κηδεμόνες σκύλων είναι να δίνουν στο ζωάκι τους ένα πολύ αγαπημένο του παιχνίδι ή ένα κόκαλο που του αρέσει πολύ, και καθώς το κρατάει σταθερά στο στόμα του και αυτό προεξέχει από τη μία πλευρά, ο ιδιοκτήτης κάνει στα γρήγορα τον καθαρισμό της άλλης πλευράς. Και μετά το αντίστροφο. Βάζει το κόκαλο από την άλλη πλευρά και καθαρίζει αυτή που έμεινε. Η άσχημη μυρωδιά στόματος βελτιώνεται μετά από συστηματικά βουρτσίσματα. Όταν το στόμα ενός σκύλου όμως μυρίζει υπερβολικά άσχημα, κάτι που συναντάμε πολύ συχνά σε μικρόσωμα σκυλάκια, συνήθως υπάρχει και 1 ή περισσότερα δόντια που έχουν χαλάσει και πρέπει να αφαιρεθούν. Όταν αφαιρεθούν τα χαλασμένα δόντια, σταματάει να μυρίζει άσχημα το στόμα. Σε κάθε περίπτωση όμως, η κακιά μυρωδιά είναι κάτι που μπορεί να σταματήσει και πάντα υποδεικνύει κάτι, αρκεί να βρεθεί αυτό.
Υπάρχουν ειδικές λιχουδιές στην αγορά που βοηθούν και αυτές στη διατήρηση της υγιεινής του στόματός τους, όπως αντίστοιχα και κάποια παιχνίδια με μικρά εξογκώματα. Σε σχέση με τις λιχουδιές, υποτίθεται ότι οι πιο καλές και ασφαλείς επιλογές έχουν πάνω αυτή τη σφραγίδα που δείχνει ότι είναι εγκεκριμένα από το Κτηνιατρικό Συμβούλιο Στοματικής Υγιεινής. Αλλά είναι προτιμότερο να κάνετε τη δική σας έρευνα πάνω στο κάθε προϊόν. Σε κάποιες περιπτώσεις που η κατάσταση του στόματός τους είναι πολύ άσχημη και ένας πλήρης καθαρισμός είναι απαραίτητος, υπάρχουν κτηνίατροι οδοντίατροι που χωρίς πολύ μεγάλο κόστος κάνουν εκείνη τη διαδικασία. Σε κάποια σκυλιά, βέβαια, για παράδειγμα αυτά που είναι πάρα πολύ μικρόσωμα ή που είναι πολύ μεγάλα σε ηλικία ή πάσχουν από κάποιες συγκεκριμένες παθήσεις, είναι καλό να αποφεύγετε αυτό αν δεν είναι επίγουσα ανάγκη, γιατί σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει μια μικρή επικινδυνότητα. Επειδή για να γίνει ο καθαρισμός, κάποιοι γιατροί τους κάνουν ολική αναισθησία ή σε λίγο καλύτερες περιπτώσεις μέθη, δηλαδή πιο ελαφρύ ανάρκωση. Τέλος, για να είναι σωστή και πετυχημένη η περιποίηση του στόματός τους, το νούμερο 1 μυστικό είναι να γίνεται συστηματικά. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε πολύ!